Ότι η σημερινή μας εκδήλωση είναι μια χορηγία της σχολής μπαλέτου Μέρη Κατσιφιάρη Μακροπλώση. Και υπό την διαιτησία των κυρίων Αντώνη. Βλέπετε όπως πάντα οι ώρες και τα γήπεδα καθορίζονται με πρώτο κριτήριο τα δρομολόγια, οπότε δεν υπάρχουν απευθεία να γίνουν οι επιλογές που θα έπρεπε σε όλο τον χρονισμό των αγώνων. Ενώ φτάσαμε λοιπόν στην τελευταία φάση των διοργανώσεων του κλάδου και στην άκρη που θα θέσει το πρωτάθλημα στην ΚΑΠΑ 17, εμικώντας το να πάρουμε 5-2. Σήμερα εδώ στην Πάρο έχουμε το τελικό της ΚΑΠΑ 13, ενώ αύριο την ίδια ώρα στο τελικό στο δεύτερο τώρα παίρνει μια δόση παλιά ο Μακροπλώτης, η μπάλα πάει μέσα από την Ευρωπαία Αθλητική, πιέζεται, παρεμβαίνει, διώχνει όπως διαδικαστεί. Και το δεύτερο πάρα τώρα ο Κοκόπουλος, ο οποίος θα περάσει και είναι σε θέση πολύ του άνθρωπο. Το κατάλληλο χρόνο για την μπάλα που είναι το τελείται τώρα. Την μπάλα κοιτά. Πασία παλιά τώρα περνάει από ανέβα κουφά! Ο Ρένος πρώτα στην μπάλα και όπως για να δούμε, είπαμε ότι σε αυτές τις ηλικίες όποιος πετύχει πρώτος γκολ αποκτά σημαντικό, είναι εύκολο μετά από την ψυχολογία σε αυτές τις ηλικίες.